Καλώς ήρθατε στο πρώτο ανοιξιάτικο επεισόδιό μας. Είμαστε η Ιωάννα και η Σύση και εδώ θα βρίσκετε μυστικά και συμβουλές για όμορφα μαλλιά. Ιωάννα, είναι και για σένα αυτό το αγαπημένο σου επεισόδιο? Είναι από τα πιο αγαπημένα μου επεισόδια, γιατί κάθε άνοιξη κάνουμε αυτό το μοναδικό επεισόδιο για τα τρέντ. Μόδα και μαλλιά, μαλλιά και μόδα για άνοιξη καλοκαίρι 2024. Όλα όσα θα δείτε τους επόμενους μήνες σε κούρεμα, χρώμα, styling. Ετοιμαστείτε να πάρετε ιδέες. Ξεκινάμε με την κατηγορία του κουρέματος. Πρώτα λοιπόν θα δούμε το Blunt Bob, δηλαδή το ίσιο καρέ που αναπροσαρμόζεται από το πηγούνι έως τη βάση του αυχένα. Σκέτο ή σε συνδυασμό με αφέλειες. Θα σας χαρίσει διαχρονική κομψότητα και φινέτσα. Συνδυάζεται άψογα με ένα δυναμικό χρώμα. Wispy Banks. Κενά η λύση εάν έχεις μετρίου μήκους μαλλιά, μακριά, καρέ ή φιλαριστά, να προσαρμόσεις φράτζες και να ανανεώσεις την εμφάνισή σου. Το διαφορετικό τους μήκος, πιο μακριές στο πλάι για να πλαισιώνουν το πρόσωπο και πιο κοντές και αραιές στο κέντρο για να μην επηρεάζουν την όραση, αλλά και η εύκολη μετακίνησή τους προς το πλάι τις καθιστά ιδανικές για να φρεσκάρει το look σου χωρίς να κόψεις εκατοστό από το μάκρος. Το επόμενο είναι το Contour Bob. Το Contour Bob είναι ένα από τα κουρέματα που περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό ότι θα γίνει viral, Σύση. Κάθε κομμωτής μελετά τα χαρακτηριστικά του προσώπου μίας πελάτισσας και δημιουργεί ένα μοναδικό κούρεμα απόλυτα προσωποποιημένο για εκείνη. Mixi cut και βέβαια μιλάμε για το συνδυασμό mallet για το πίσω μέρος των αυχένα αφήνοντας πιο μακριά μαλλιά και pixie για το μπροστινό τμήμα του προσώπου με πιο κοντά μαλλιά. Έντονα φιλαριστά για πιο δυναμικό στυλ. Το 2024 θα δούμε πολύ το μίξι σε κυματιστά μαλλιά, σε ίσια μαλλιά με έντονες υφές που προσδίδουν μια πιο rock edgy εμφάνιση. Νομίζω ότι μπορεί να είναι το look που θα υιοθετήσω φέτος, να ξέρεις. Πολύ ωραίο, στο συνιστώ. Θα έρθει να σε κουρέψω. Ας περάσουμε στο πιο αγαπημένο μας. Νομίζω το ξέρετε κι εσείς ότι εμείς λατρεύουμε το χρώμα. Και ας ξεκινήσουμε, εννοείται, από τις πιο δημοφιλείς που είναι οι ξανθιές αποχρώσεις. Η ζεστή τόνη, χρυσή τόνη, αναμένεται πως θα είναι μία από τις μεγαλύτερες τάσεις του 2024. Με πολλές stars όπως η Kiki Palmer και η Kim Kardashian να έχουν ήδη τολμήσει τη νέα τάση. Ναι, έτσι ακριβώς, βάφοντας τα μαλλιά τους σε χρυσό μελί χρώμα. Επίσης θα δούμε να επικρατεί πολύ το Milky Blonde, δηλαδή το νέο ξανθό που θα δώσει ζωντάνια στο πρόσωπό σας. Είναι μια απαλή, ουδέτερη και κρίμη απόχρωση που ανήκει στην κατηγορία του As, δηλαδή του ασημί. Προσφέρει ένα λαμπερό φινίρισμα και μεταμορφώνει τα μαλλιά. Πάμε σε μια πολύ ξεχωριστή απόχρωση για τη φετινή χρονιά και είμαστε πολύ περήφανες γιατί το έχουμε σχεδόν ήδη εμείς, το Peach Fuzz, που έγινε η απόλυτη νέα τάση στα μαλλιά, μακιγιάζ, ρούχα, μετά το Viva Magenta. Πρόκειται για μια απαλή ροδακινή απόχρωση που συνδυάζει το κοραλί με το χρώμα της φράουλας. Αυτή την άνοιξη θα το υιοθετήσουν όλα τα It Girls. Cherry Mocha. Η επόμενη τάση μετά το Cowgirl Copper ακούει στο όνομα Cherry Mocha. Πρόκειται για το τέλειο πάντρεμα καφέ και κόκκινων αποχρώσεων, ένα βαθύ μπορντό που ταιριάζει άψογα στις γυναίκες με πιο σκουρόχρωμη επιδερμίδα. Μην αφήσουμε τις brown αποχρώσεις απ' έξω, γυαλιστερό και βελούδινο καστανό για όσους προτιμούν τις σκούρες αποχρώσεις. Το 2024 θα είναι ο ήρωας όλων των ξεχασμένων μελαχρινών αποχρώσεων. Είδαμε όλες τις αποχρώσεις της σοκολάτας να κατακλείζουν τις πασαρέλες προς το τέλος του 2023. Φέτος θα δούμε μία εξερεύνηση όλων των καφέ αποχρώσεων από το γλυκό καστανό μέχρι την πραγματική μαύρη σοκολάτα. Όμως η διαφορά βρίσκεται στην υφή. Όλες οι αποχρώσεις γίνονται πιο γυαλιστερές, πιο ζεστές και πιο σκούρες, σε μονοχρωματικές αποχρώσεις ή με πρόσθετη απαλή διάσταση. Τέλος, το τόσο δημοφιλές μπαλεγιάζ όχι μόνο παραμένει στη μόδα, αλλά γίνεται mega trend το 2024. Πριν τελειώσουμε, εννοείται, δεν θα αφήναμε απ' έξω τα χτενίσματα. Ας δούμε λοιπόν τι χτενίσματα θα επικρατήσουν αυτή τη σεζόν.
Η άνοιξη και το καλοκαίρι είναι οι εποχές που επιθυμούμε μια πιο αναλαφρή διάθεση και στα μαλλιά, είτε έχουμε μια πρόσκληση σε γάμο, σε βάφτιση, σε ένα κοκτέιλ πάρτι ή σε μια απλή καθημερινή βόλτα. Φέτος θα δείτε το αγαπημένο Retro Vang σε παραλλαγές όπως είναι το wet. Τα κυματιστά μαλλιά Vang μπορούν να γίνουν σε οποιοδήποτε μήκος και δείχνουν εκπληκτικά με όποιο χρώμα έχετε επιλέξει στα μαλλιά σας. Η διαφοροποίηση για αυτή τη σεζόν είναι ότι θέλουμε μαλλιά glossy, γυαλιστερά, που να έχουν wet fit. Πρόκειται για ένα κομψό, στιλάτο, κυματιστό σχήμα που μπορεί να γίνει με τα μαλλιά κάτω, αλλά πλάγια ή πιασμένα. Θα δούμε επίσης ponytail σε όλα τα ύψη, στην κορυφή, στο ηνιακό οστό, αλλά και χαμηλά στον αυχένα, συνδυασμένο με πλεξούδες για μια πιο μπόχο διάθεση και τα αξεσουάρ που θα στολίζουν αυτή την πρόταση είναι οι πέρλες, οι αλυσίδες πλεγμένες μέσα στα μαλλιά, τα μαντίλια, τα χρωματιστά bobby pins, αλλά και φιόγκους σε διάφορα μεγέθη. Και πριν τελειώσουμε, γιατί έχουμε δώσει πολλή πληροφορία, θα μιλήσουμε για το mega trend αξεσουάρ στα μαλλιά που είναι οι φιόγκοι, οι οποίοι έχουν επανέλθει δυναμικά στη βιομηχανία της μόδας. Γι' αυτό, μετά το look της μπαλαρίνας με τις κορδέλες στα μαλλιά, έρχονται τα φιωγκάκια στα μαλλιά που αναδεικνύουν κάθε χτένισμα. Coquette hair λοιπόν, για όλες εμάς τις κοκέτες, και εμείς τα λέμε στο επόμενο μας επεισόδιο που θα μάθετε τα πάντα για conditioner και μάσκες μαλλιών. Ραντεβού τον Απρίλιο και μέχρι τότε σας στέλνουμε τα φιλιά μας.